Καλώς ήρθες στη γραμμή του πάθους. Εδώ θα γνωρίσεις τις πιο καυτές γυναίκες. Γυναίκες πολύ, πολύ ανοιχτόμυαλες που περιμένουν να σε γνωρίσουν. Αν δεν θες αυτή τη μοναδική, καυτή και πρωτόγνωρη εμπειρία, κλείσε το τηλέφωνο και δεν θα χρεωθείς. Σε συνδέουμε τώρα. Καλώς του να. Είμαι η Μαρία. Ποιος είναι? Γεια σου Μαρία. Είμαι ο Νίκος. Γεια σου Νίκου. Τι χαμπάρια? Καλά. Μπράβο. Λοιπόν, τι φοράς Μαρία? Φορώ σουτιέν, κιλότα, παπούτσα και ένα καπέλο. Και είναι κρίμα που δεν είσαι εδώ, Μίτσου. Νίκος. Νίκου. Λοιπόν Μαρία. Λοιπόν, Νίκου μου, αν ήσουν εδώ, θα καμουρευόμαστε. Ναι. Και μετά? Μετά θα πήγαιναμε να χορέψουμε. Και μετά? Και μετά θα καμουρευόμαστε ξανά. Μήπως μπορώ να μιλήσω με κάποια άλλη κοπέλα? Και μετά θα πήγαινα στο κρεβάτι μαζίς. Ναι, και μετά? Θα του κάναμε. Και μετά? Και μετά θα ανέβαινε στο κρεβάτι. Ναι. Και θα ανέβαινα κι εγώ. Ναι. Και θα σβήναμε τα φώτα. Και μετά? Και μετά θα το κάναμε. Μήπως μπορώ να μιλήσω με τη Σίλβια που μιλάω συνήθως? Περίμενε, έχει κι άλλου. Ναι. Θα ερχόταν και συγκάτοικός μου να παίξει. Αχα. Θα ερχόταν από τη δική στη μεριά και θα σε ψιθύριζε στα αυτής. Θέλω να αγγίξω τα πουδάρια σου. Και μετά? Μετά θα το έκανε και αυτή μαζίς. Ναι. Σίγουρα δεν μπορώ να μιλήσω με κάποια άλλη κοπέλα? Μα δεν παλεύεις όμως, Νίκο μου. Γεια σου Μαρία.